Γαβαλιά, αυτό είναι αφιερωμένο για σένα. Για πάρτι σου, Αντώνη μου. Αυτά τα ψάρια δεν βγαίνουν με το φίντερ. Δεν παίζει. Δεν μπορώ, είναι πολύ βαρύ. Και γλιστράει. Περίμενε, θα το σηκώσω. Για πες μας Γιώργο, τι ψάρι είναι αυτό που έπιασες? Πάρτο, Γαβαλιά, πάρτο. Πάρτο και απόλαυσέ το. Και έτσι να σηκώσω και όρθια. Και το καλάμι. Κάνε λίγο όψτε. Στα μαγευτικά κύθυρα λοιπόν πηγαίνω το ψάρι βόλτα. Πω. Ζωντανή ζαργάνα, κύριοι. Ζωντανή ζαργάνα. Θες να κάνω και να δούμε και το νησί. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πρέπει να μαζέψουμε να φύγουμε. Ναι. Σακούλα. Αυτά λοιπόν τα ψάρια βγαίνουν με ζωντανά δολιώματα στο περιφύλια. Πω. Έχει... Έλα. Πανάκια μπρίκ, Είναι βρώμικο αυτό το νερό. το ξέρω. Για τα χέρια μου τι είναι, καθαρά. Το κλείνω, έτσι.